Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε. Top Spin μέρος δεύτερο. Στην παρέα μας είναι ο Φίλιππος Καραφιλίδης, ο ιδρυτής του Tennis in Greece, και θα μας μιλήσει λίγο περισσότερο γι' αυτό τώρα. Πώς σου ήρθε η ιδέα? Έχει να κάνει προφανώς με την ραγδαία ανάπτυξη που έχει το τένις τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, έτσι δεν είναι? Έχει να κάνει με αυτό. Είχα παρατηρήσει σε άλλες χώρες που έχει τόσο ωραίο κλίμα, όπως η Ιταλία, η Ισπανία, διοργανώνουν πολλά γκρουπ τενιστικά. Και σκέφτηκα γιατί όχι και στην Ελλάδα. Οπότε έτσι ξεκίνησε η ιδέα με μια μικρή ομάδα προπονητών και προσπαθούμε να προσελκύσουμε τον κόσμο να δει τα όμορφα μέρη της Ελλάδας. Και είμαστε ουσιαστικά ο συνδετικός κρίκος με τους πελάτες μας που είναι οι τουρίστες, με τα μέρη που τους πηγαίνουμε. Και νομίζω ότι εντάσσεται σε όλο αυτό το πλαίσιο της ανάπτυξης του αθλητικού τουρισμού στη χώρα μας. Θέλω να πω ότι έχουμε μια καταπληκτική χώρα, ίσως πολλές φορές δεν το συνειδητοποιούμε. Και επειδή υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν την ψυχολογία του ότι ναι, να πάω κάπου για διακοπές, αλλά να κάνω και κάτι συγκεκριμένο εκεί που θα πάω. Θα πάω για ένα συγκεκριμένο λόγο και θα δω και τη χώρα ή την πόλη που θα πάω. Ποια είναι έτσι η ψυχολογία των ανθρώπων που έρχονται για να ακολουθήσουν αυτό το πρόγραμμα εδώ στην Ελλάδα? Η ψυχολογία τους είναι πρωτίστως να έρθουν να περάσουν καλά. Αυτό θέλουν. Και όπως είπες σωστά, νομίζω έχει περάσει η εποχή που θες να κάνεις διακοπές και απλά να μείνεις στην παραλία και να πιεις το καφέ σου ή την πύρα σου. Θες να το συνδυάσεις με κάτι, είτε είναι windsurf, είτε είναι kitesurf, και τώρα με το τένις. Αυτά τα πλάνα από πού είναι? Αυτό είναι στο Κώστα Ναβαρίνο που ήμασταν, ναι. Είχαμε πάει την προηγούμενη εβδομάδα. Πάμε και στο Μιστρά πηγαίνουμε. Στο Πήλιο έχουμε μια συνεργασία που είναι πολύ όμορφα, εκεί συνδυάζει και ορεινό τοπίο. Υπάρχουν άνθρωποι που έρχονται για πρώτη φορά στην Ελλάδα μέσω αυτής της δραστηριότητας που είναι να κάνουν εδώ, να παίξουν τένις δηλαδή? Πρώτη φορά δεν μας έχει τύχει να έρθουν πρώτη φορά στην Ελλάδα. Είχαμε τη τύχη να έχουμε και έναν Αμερικάνο την προηγούμενη εβδομάδα που είχε έρθει. Έχουν έρθει από τη Σουηδία, αλλά νομίζω η Ελλάδα πλέον είναι ένας προορισμός που λίγοι δεν έχουν έρθει ποτέ. Οπότε οι περισσότεροι έχουν ξανά έρθει. Τι εθνικότητας είναι οι περισσότεροι που έρχονται? Έχεις εικόνα? Οι περισσότεροι Ευρωπαίοι θα έλεγα. Έχουμε αρκετούς Γερμανούς, κάποιους Άγγλους και προσπαθούμε τώρα και να προσελκύσουμε λίγο και τους Ολλανδούς. Μια ανάλογη περίπτωση είναι αυτή η προσπάθεια που γίνεται στο ξενοδοχείο στο Λασίθι στην Κρήτη, στο Καλημέρα Κρήτη, εκεί που έχουν φτιαχτεί 20 τελευταίας τεχνολογίας γήπεδα, γήπεδα με χώμα, τα βλέπετε εδώ. Και το κόνσεπτ είναι πάνω κάτω το ίδιο, να προσελκύσουμε ανθρώπους από το εξωτερικό που θέλουν να συνδυάσουν τις διακοπές τους παίζοντας τένις. Και μακάρι να πάει και αυτή η προσπάθεια καλά. Θέλω να πω ότι είναι προς όφελος της χώρας να έχουμε περισσότερους τουρίστες. Ένα τουρίστα για παράδειγμα βλέπω στο βάθος αριστερά, στις οθόνες μας, τον βλέπετε κι εσείς. Μια δεύτερη τουρίστρια βλέπω δεξιά. Είναι ο Γιάννης Κιφωνίδης και η Μαρίζα Γεωργίτση, οι οποίοι προσπαθούν να παίξουν τένις. Εντάξει, η Μαρίζα έπαιζε, η αλήθεια είναι, και ο Γιάννης έπαιζε. Έχουν περάσει πλέον τα χρόνια. Η Μαρίζα το έχει ψιλοεγκαταλείψει. Ο Γιάννης το είχε ψιλοεγκαταλείψει, προσπαθεί να το αρχίσει, αλλά μια χαρά είναι, έτσι. Πολύ καλά. Θα πάνε καλά. Λοιπόν, έχετε συνεργασίες με άλλους οι οποίοι έχουν ακριβώς την ίδια λογική στο να προσελκύσουν τουρίστες στην Ελλάδα? Έχετε συνέργειες με κάποιους άλλους? Δεν μας έχει τύχει ακόμα. Προσπαθούμε να συνδυάσουμε και τον αθλητισμό με τοπικούς συνεταίρους, για παράδειγμα για wine tasting που μπορεί να γίνει σε κάποιες περιοχές, και να αναδείξουμε τα τοπικά προϊόντα. Σαν αθλητισμό όμως όχι, δεν έχουμε συνεργαστεί με κάποιον. Πλην της γιόγκας βέβαια που... Εντάξει, είναι... Σκέφτεσαι να το επεκτείνεις κάποια στιγμή, να προσθέσεις και δρόμους αντοχής, γιατί ξέρω ότι τρέχεις, όντως έχεις τρέξει τόσους πολλούς μαραθώνιους? Έχω τρέξει αρκετούς μαραθώνιους, ναι, και δεν ξέρω αν όποιος έρθει για διακοπές θα θέλει να κάνει τόσο μεγάλες αποστάσεις γενικά στις διακοπές τους. Ναι, μου αρέσει το τρέξιμο. Έχεις κάνει αναρρίχηση, κάνει σερφ. Θέλω να πω, μπορείς να τα εντάξεις όλα αυτά μέσα στην προσπάθεια που γίνεται. Να μην εστιάσεις μόνο στο τένις, αυτό λέω, το έχεις σκεφτεί? Ένα πλήρες αθλητικό πακέτο. Ναι. Όχι, θα το βάλουμε στο πρόγραμμα κι αυτό. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν τώρα στην Κρήτη, στο Λασίθι, εκεί που βρέθηκε η Μαρίζα Γεωργίτση και ο Γιάννης Κιφωνίδης, για να πάρουμε μια γεύση από αυτό που έγινε εκεί.
στο πλαίσιο της επιμήκυνσης της τουριστικής σεζόν, πήραμε την απόφαση να φτιάξουμε αυτό το καταπληκτικό, από ό,τι είδατε κι εσείς, κέντρο τένις με τα χωμάτινα γήπεδα, το μεγαλύτερο στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, από 20 χωμάτινα γήπεδα. Ο στόχος μας είναι να αυξήσουμε το seasonability και με το θεματικό τουρισμό όπως είναι το τένις, θεωρώ ότι θα καταφέρουμε να επιτύχουμε το σκοπό μας. Η αλήθεια ήταν ότι καταφέραμε μέσα σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, 4 μηνών, να φτιάξουμε όλο αυτό το πολύ μεγάλο έργο. Έχουμε συνεργασία με τον μεγαλύτερο tour operator σπεσιαλίστα για τένις, για ταξίδια τένις από τη Γερμανία. Οι εντυπώσεις είναι πάρα πολύ θετικές, οι πελάτες ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Δημιουργήσαμε ήδη και φιλοξενήσαμε 4 camps από τη Γερμανία. Και έχουμε πάρει ήδη τα καλύτερα σχόλια και αυτό πραγματικά μας χαροποιεί πολύ. Και μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο έργο, μιλάμε για πόσα γήπεδα τένις? Μιλάμε για 20 γήπεδα real clay courts, αληθινά χωμάτινα γήπεδα και όχι υβριδικά. Η αλήθεια είναι ότι το Sea and Sun, δηλαδή ο ήλιος και η θάλασσα, είναι το κεφάλαιο, το τουριστικό κεφάλαιο της Ελλάδας, αλλά προφανώς χρειαζόμαστε να αναπτύξουμε πάρα πολύ και το θεματικό τουρισμό, ούτως ώστε να επιτύχουμε το στόχο της επιμήκυνσης της τουριστικής σεζόν, που τόσο πολύ λόγος γίνεται όλα αυτά τα χρόνια. Και θεωρώ ότι είναι ένα πολύ θετικό βήμα προς αυτή την κατεύθυνση. Well, my past is quite some days ago. I was fortunate to play in the era also of Boris Becker, Michael Stich, Steffi Graf, so the very successful times of German tennis. And I have very fond memories of the past. But today I have to say, after I learned about coaching, that my passion for tennis has been growing over the years, and I love to share the message, and I love to coach people to give them the joy of tennis. Οι στόχοι, όπως είπε ο συνάδελφος ο Νίκος, είναι να ανοίξουμε το ξενοδοχείο όσο πιο νωρίς γίνεται. Δηλαδή, του χρόνου θα ανοίξει το ξενοδοχείο 23 Μαρτίου και θα κλείσει περίπου 5 Νοεμβρίου. Αυτός είναι ο στόχος. Ευτυχώς, το αεροδρόμιο της Ηράκλειο έχει καλά flights αρκετά νωρίς σε σύγκριση με άλλα νησιά, οπότε αυτό μας βοηθάει σίγουρα και έχουμε και πτήσεις όχι μόνο από τις πρωτεύουσες της Ευρώπης, αλλά και από την επαρχία, δηλαδή από πολλές πόλεις της Γερμανίας, της Γαλλίας, της Αγγλίας κτλ. Που αυτό είναι το α και το ω για ένα προορισμό. Ο καιρός βοηθάει επίσης πάρα πολύ σε σύγκριση με άλλες περιοχές της Ελλάδας, γιατί όπως ξέρετε η Κρήτη έχει πολύ soft θερμοκρασίες, έχει πολύ καλές συνθήκες γενικά. Εδώ στο Καλημέρα Κρήτη δεν έχουμε πολύ αέρα, οπότε αυτό βοηθάει πάρα πολύ για το τένις και την ανάπτυξη. Το κομμάτι του paddle είναι επίσης κάτι για τον οποίο θα επενδύει η εταιρεία. Αυτή τη στιγμή έχουμε κτίσει 2 paddle courts, του χρόνου θα κτιστούν άλλα 3. Το paddle γενικά είναι ένα άθλημα που ανεβαίνει πάρα πολύ, ειδικά στη Σκανδιναβία και στην Αγγλία, οπότε σίγουρα αυτό θα μας βοηθήσει. Θέλουμε επίσης παίκτες Έλληνες να έρθουν, γιατί είναι ένα άθλημα που έχει πάρα πολύ γρήγορη ανάπτυξη και εδώ στην Ελλάδα. Θέλουμε να έρθουν οι ακαδημίες εδώ στο Καλημέρα Κρήτη να οργανώνουν camps. Ο Έλληνας πλέον αγαπάει το τένις πάρα πολύ. Έχει πάρα πολύ καλές ακαδημίες στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και στην υπόλοιπη χώρα. Εμείς αυτό που θα θέλαμε θα ήταν να έρθουν από όλα τα επίπεδα παιδιά και ενηλίκες να χαρούν και αυτοί το Καλημέρα Κρήτη Ιούνιο μήνα, αρχές Σεπτεμβρίου, όταν δεν είναι πάρα πολύ ζεστός ο καιρός. Όσο αφορά το Ιούλιο-Αύγουστο, αυτό που θα θέλαμε θα ήταν να έρθουν ακόμα και οι οικογένειες που έχουν παιδάκια που είναι σε υψηλό επίπεδο και θέλουν πολύ καλές εγκαταστάσεις. Εδώ έχουμε πάρα πολύ ψηλό επίπεδο coaching, πέρα από τα γήπεδα. Υπάρχει coach εδώ, όσο είναι ανοιχτό το ξενοδοχείο υπάρχει coach κάθε μέρα, που μπορεί να εξυπηρετήσει ένας γονιός με τον οποίο θα έχουμε μιλήσει, ή με τον coach του παιδιού, με τον οποίο θα έχουν βάζει στόχους κτλ.